Κύριε Δαμήρη, είχαμε σήμερα δύο διαρρήψεις, μία στη ΔΕΙΑΚ και μία στη ΔΕΙΑΚ. Προχτές το βράδυ, προχτές η μία αυτή στη ΔΕΙΑΚ, γνωστός μας δράστης της Χιουχιώτης Έλληνας, 25χρονος, μπήκε στη ΔΕΙΑΚ και αφαίρεσε άγνωστο στο χρηματικό μικρό από τις τότε πληροφορίες από τις παλιούς ΔΕΙΑΚ και έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Αυτό έγινε στη ΔΕΙΑΚ προχτές το βράδυ. Τις περμένες ώρες σήμερα, στην αποθήκη της ΔΕΗ, από την οδό Βούρου, από την είσοδο Βούρου, κάποιος μπήκε με όχημα και φόρτωσε ποσότητα χαλιοδίων, τα οποία είναι χαλκός κλπ. Για να ξέρει, για να γνωρίζει ο κόσμος, ο χαλκός νομίζω έχω την εντύπωση ότι πηγαίνει 20 λεπτά το κιλό. Αν λοιπόν αυτός αφαίρεσε 2.000 κιλά χαλκού, από εκεί τα υπολογίζουμε, θα έβγαζε τουλάχιστον 400 ευρώ ή 4.000. Λοιπόν, είναι ένα καλό χρηματικό ποσό για αυτούς. Και διαφορετικά, μας πήραν τηλέφωνο, πήγαμε άμεσα και βρήκαμε μόνο το όχημα του κυρίου, το οποίο το ξέρουμε, είναι Ρωμά, ένας κύριος Τσιγκάνος, ο οποίος μένει μόνο 2 χρόνια, και τον ψάχνουμε να τον βρούμε. Αυτές τις δύο πλευρές ήταν. Προχθές η μία και σήμερα το πρωί. Ο 25χρονος όχι συνελήφθη. Όχι, δεν συνελήφθη. Συνελήφθη ώρα είναι το αυτοφόρμα. Ενεργείται προνάκτηση, η οποία θα προστατεί στην εισαγγελέα. Οπότε και πάλι αυτή τη φορά οι δράσεις ήταν γνωστοί στην ασφάλεια. Ναι, ο ένας, να σας πω με τη ΔΕΗ αυτό, είχε καιρό να μας απασχολήσει. Μας απασχολούσαν τα παιδιά του. Τα παιδιά που είναι τα δύο μικρά, το 4χρονο και το 17χρονο, είναι παιδιά του. Μας είχε απασχολήσει με αυτή την έννοια. Ο ίδιος είχε καιρό να μας απασχολήσει. Είχαμε σε κάποια εξέλιξη όσον αφορά το θέμα των δύο ανήλικων. Το δύο ανήλικων, ναι, έγινε μια συζήτηση, ούτως ώστε να διαταχθεί για αυτά μια κοινωνική έρευνα από κοινωνικούς λειτουργούς. Ή από το πεδίο διαφύγου ή από το πράγμα. Η διαδικασία θα ακολουθεί η νόμιμη, αυτή που προβλέπεται από τους νόμους. Η εισαγγελέα έχει ενημερωθεί. Φυσικά, εκείνη θα διατάξει. Εκείνη είναι αρμόδια. Εκείνη είναι αρμόδια για τους ανήλικους. Ειδικά με την ιδιότητα του εισαγγελέα ανηλίκων. Έχει και αυτή την ιδιότητα. Ενώ στις μεγάλες πόλεις υπάρχει η εισαγγελέα ανηλίκων, στοιχείο, ο εισαγγελέα γίνεται και εισαγγελέα ανηλίκων σε περίπτωση ανηλίκων.